Κάθε κόσμος γεννιέται από ένα άκουσμα. Άλλοτε είναι η σιωπή πριν το φως, άλλοτε η μουσική των θεών. Σήμερα στο Auriner Myth θα βαδίσουμε ανάμεσα σε δύο μύθους δημιουργίας, τη θεογονία του Ησιώδου και τη μουσική των Αϊνούρ του Τόλκιν. Δύο οράματα που ψάχνουν την ίδια απάντηση. Πώς γεννιέται το είναι? Ο Ησίωδος αρχίζει με το χάος. Όχι χάος ως αταξία, αλλά ως άνοιγμα, μία απέραντη δυνατότητα. Από εκεί ξεπροβάλλει η γαία, ο έρος, το σκότος. Ο κόσμος ανασένει πρώτη φορά. Στο έπος του Τόλκιν, το Silmarillion, πριν από κάθε μορφή υπάρχει η μουσική. Οι Αϊνούρ, οι πρώτες υπάρξεις, τραγουδούν και από τη μουσική τους γεννιέται η Αία, η πραγματικότητα. Όπως το χάος του Ησιώδου, έτσι και εδώ το τίποτα δεν είναι κενό, είναι γεμάτο δυνατότητες. Ο Ησίωδος δίνει μορφή στο θείο με γενιές θεών. Ουρανός, Κρόνος, Ζεύς. Κάθε κύκλος φέρνει νέα τάξη συμπαντικών δυνάμεων, που ακόμα και αυτές όμως ορίζονται από μία οντότητα που διέπει το σύμπαν. Οι αρχαίοι θεωρούσαν πως πάνω από τους θεούς υπήρχε η μοίρα που όριζε το πεπρωμένο όλων, ακόμη και των θεών. Ας επισημανθεί επίσης πως όταν ο Απόστολος Παύλος πήγε στην Αθήνα να κηρύξει την μοναδικότητα του Θεού, οι ειδωλολάτρες Έλληνες τον οδηγήσανε σε μια μαρμάρινη στήλη με χαραγμένη αφιέρωση στο αγνώστο Θεό, που συμπεραίνουμε πως είχαν αντιληφθεί πως πάνω από το δωδεκάθεο το όριζε κάτι άλλο ανώτερο. Ο δε Τόλκιν έχει έναν δημιουργό, τον Έρου Ιλούβαταρ, και κάτω από αυτόν τους Αϊνούρ, τους θεούς συνεργούς του. Και στις δύο κοσμογονίες, όπου υπάρχει αρμονία και ισορροπία, πάντα υπάρχει και το αντίβαρο της δημιουργίας ανισορροπίας. Έτσι όπως ο Ζεύς βάζει τέλος στην κυριαρχία του Κρόνου, έτσι και ο Έρου επεμβαίνει για να βάζει όρια στην ανυπακοή του Μέλκορ, μέσω των συμπαντικών δυνάμεων, τον Βάλαρ, με επικεφαλής τον Μάνουε, το alter ego του Δία στην κοσμογονία του Τόλκιν. Ο Μέλκορ του Τόλκιν και ο Κρόνος του Ησιώδου έχουν κοινή ρίζα, την επιθυμία να ελέγξουν το φως. Ο Κρόνος καταπίνει τα παιδιά του. Ο Μέλκορ αλλοιώνει τη μουσική για να κάνει δικό του κόσμο, με κάθε ανυπακοή γεννά κάτι νέο. Ο Μέλκορ, άθελά του, συμβάλλει στη δημιουργία της ύλης. Ο δε Κρόνος γεννά το Δία που θα φέρει ισορροπία. Ο μύθος υπενήσεται πως το κακό δεν είναι απουσία φωτός, αλλά εργαλείο του. Ο κόσμος του Ησιώδου είναι πολεμικός. Θεοί και τιτάνες συγκρούονται ώσπου να έρθει η αρμονία. Στον Τόλκιν η μουσική συνεχίζεται μέσα στη δημιουργία. Κάθε ήχος των Αϊνούρ αντιστοιχεί σε στοιχείο του κόσμου. Νερό, φως, σκιά, βουνά. Ο κόσμος, είτε είναι ελληνικός, είτε της Άρντα, δεν είναι προϊόν μάχης, αλλά συμφωνίας μέσα στη σύγκρουση. Το είναι γεννιέται από αντίθεση, όχι από τελειότητα. Ο Τόλκιν δεν αντέγραψε τον Ησίωδο, μίλησε την ίδια πρωταρχική γλώσσα του μύθου. Όπως ο ποιητής της θεογονίας, έτσι και εκείνος προσπάθησε να δείξει πως το θείο γεννά και περιέχει τη δημιουργία. Οι δύο ιστορίες είναι καθρέφτες. Ο ένας στοχάζεται με στίχο, ο άλλος με αφήγηση. Και πίσω τους η ίδια αλήθεια. Ο κόσμος είναι μουσική που έγινε ύλη.
Είσαι μέρος αυτής της μουσικής. Ο μύθος δεν είναι έξω από εσένα. Είναι ο ρυθμός που αναπνέεις. Αν αυτό το ταξίδι σε συγκίνησε, κάνε like και subscribe στο Our Inner Myth. Στο επόμενο επεισόδιο, οι θεοί του Ολύμπου και η Βάλαρ της Μέσης Γης. Εκεί όπου οι θεοί αποκτούν πρόσωπο και φως. Μέχρι τότε, είσαι ο μύθος μέσα σου.